Έφτασα στην Πρατισλάβα και αφού περπάτησα μερικά λεπτά από τη γέφυρα Ούφο, βρέθηκα στο πιο δημοφιλές σημείο της πόλης. Είναι η πύλη του Μιχαήλ. Η πύλη του Μιχαήλ είναι η μοναδική πύλη που διασώθηκε από τα μεσαιωνικά τείχη της πόλης και είναι χτισμένη περίπου στο 14ο αιώνα. Μετά το ποτό μου ήρθε η ώρα να δοκιμάσω τοπικές γεύσεις. Έφτασα λοιπόν στη Slovak Pub και δοκίμασα χαλούσκι, πυρόχι, local μπύρες και λουκάνικα που συνηθίζεται να τρώνε πολύ στη Σλοβακία. Thank you. Μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα ξημέρωσε και αφού ήπια έναν ωραίο ζεστό καφέ, ξεκίνησα για τη σημερινή μου βόλτα στην πόλη. Μετά από λίγα λεπτά περπάτημα, έφτασα στην κεντρική πλατεία της πόλης. Εδώ ήταν και το ραντεβού μας με την ομάδα Free Walking Tour, όπου μαζί με άλλους ταξιδιώτες θα επισκεφτούμε τα σημαντικότερα αξιοθέατα της πόλης. Είμαστε στην κεντρική πλατεία της Σλοβακίας. Αυτό παλιά ήταν δημαρχείο μπροστά μας. Και τώρα λειτουργεί ως μουσείο. Είναι ίσως το παλιότερο κτίριο της πλατείας. Ο Τσούμιλ είναι το πιο διάσημο άγαλμα της Πρατισλάβας. Είναι ένα χάλκινο αγαλματάκι ενός εργάτη που ξεμυτίζει από ένα φρεάτιο και χαζεύει τον κόσμο. Το όνομά του σημαίνει ο παρατηρητής. Τοποθετήθηκε το 1997 μετά την ανακαίνιση της παλιάς πόλης. Οι τουρίστες αγγίζουν το κεφάλι του για καλή τύχη. Συνεχίσαμε λοιπόν την ωραία βόλτα μας και αφού περάσαμε το Εθνικό Θέατρο, κατευθυνθήκαμε προς τον Ιερό Ναό του Αγίου Μαρτίνου. Ο Καθεδρικός Ναός του Αγίου Μαρτίνου είναι από τα πιο ιστορικά και ουσιαστικά μνημεία της Πρατισλάβας. Ήταν ο Καθεδρικός Ναός των βασιλικών στεύσεων του βασιλείου της Ουγγαρίας. 11 βασιλιάδες και 8 βασίλισσες στέφτηκαν εδώ. Συνεχίζοντας, μετά από 10 λεπτά περίπου περπάτημα, φτάσαμε στο κάστρο της Μπρατισλάβας. Είναι χτισμένο σε λόφο πάνω από το Δούναβι. Λευκό, τετράγωνο, με 4 πύργους. Φαίνεται σχεδόν από παντού. Καταστράφηκε από πυρκαγιά το 1811 και αναστηλώθηκε πλήρως τη δεκαετία του 60. Ακολουθώντας τα σύμβολα με στέμμα που ξεκινάνε έξω από τον ναό του Αγίου Μαρτίνου, βρέθηκα πίσω στο κέντρο της παλιάς πόλης. Λίγο μετά σειρά είχε η μπλε εκκλησία, ένα από τα πιο ιδιαίτερα και φωτογενή κτίρια της πόλης. Η εκκλησία της Αγίας Ελισάβετ είναι ολόκληρη μπλε και μοιάζει με παραμύθι, ιδανικό σημείο για φωτογραφίες στην πόλη της Μπρατισλάβα. Απόγευμα πλέον, συνέχισα τη βόλτα μου για να πάω στο πύργο Ούφο. Το πρώτο πράγμα που αντικρίζει κανείς από την κορυφή του πύργου είναι το πανέμορφο κάστρο της Μπρατισλάβα και ο Καθεδρικός Ναός του Αγίου Μαρτίνου. Αυτή είναι η πράσινη γέφυρα. Στον πύργο Ούφο έμεινα αρκετή ώρα. Ήθελα να θαυμάσω τη θέα όλη την ώρα ενώ έδιε ο ήλιος. Λίγο αργότερα συνάντησα τον φίλο μου τον Γιώργο, που μαζί με τη Βερόνικα και τον Πάρη συνεχίσαμε τη βραδιά μας. Υπέροχη μέρα η σημερινή. Ό,τι πρέπει για βόλτα στο κάστρο Ντεβίν. Μόλις μπήκα στο κάστρο, πέρασα την πύλη, πλήρωσα ένα εισιτήριο 6 ευρώ γιατί είναι Νοέμβρη, αυτό αλλάζει. Μπορεί να είναι και 8 ανάλογα την εποχή και το μήνα. Και πάω να δω τη θέα και την έκθεση, πρέπει να έχει και μια έκθεση. Το κάστρο Ντεβίν είναι ένα από τα παλιότερα κάστρα της περιοχής, χρονολογείται περίπου στον 9ο αιώνα και είναι ένα σημαντικό φυλάκιο και φρούριο στην εποχή των Σλάβων. Έφτασα στην κορυφή, επάνω στο κάστρο, στο ψηλότερο σημείο του. Το κάστρο βρίσκεται στη συμβολή των ποταμών του Δούναβι και Μοράβα. Η ατμόσφαιρα εδώ είναι μυστηριακή, θα έλεγα.
υπάρχουν μονοπάτια γύρω-γύρω, οπότε θα κάνω μια βόλτα για να τα ανακαλύψω. Κοιτάξτε που έχω έρθει. Κάποιοι ντόπιοι μου σύστησαν να έρθω στο πάρκο Το Όνειρο, που είναι πολύ κοντά στην πόλη και δεν είχαν άδικο. Η θερμοκρασία έχει πέσει αρκετά. Πρέπει να έχουμε γύρω στους 8 βαθμούς Κελσίου, ενώ στην Ελλάδα την αντίστοιχη ώρα θα έχουμε γύρω στους 16-17. Άρα αρκετό κρύο εδώ, μην το ξεχνάτε. Θέλει καλό ντύσιμο. Η υγρασία μπόλικη, ο ήλιος έχει αρχίσει και δει, άρα ό,τι πρέπει για ένα ζεστό καφεδάκι. Και αφού πια το καφεδάκι, πάω στο μνημείο Σλάβιν. Μνημείο Πεσόντων είναι και είναι περίπου 10 λεπτά περπάτημα από εδώ. Έφτασα στο μνημείο Σλάβιν. Είναι ένα μνημείο αφιερωμένο στους Σοβιετικούς στρατιωτικούς, όπου έπεσαν για να απελευθερώσουν την Πρατισλάβα από τους Νάζι το 1945. Πάω να το δω από κοντά. Και μετά από μια γεμάτη μέρα επέστρεψα στην πόλη για φαγητό και για μια τελευταία βραδινή βόλτα. Underground Bar, ένα από τα παλιότερα εδώ, το Steinsplatz. Λοιπόν, καλημέρα παιδιά. Είναι η τελευταία μέρα εδώ στην Πρατισλάβα. Το στενότερο σπίτι στην Πρατισλάβα, με πλάτος 1,30, ακριβώς δίπλα στην πύλη Μιχαήλ. Αυτό είναι το σημείο 0 της πόλης. Και εδώ είναι η Αθήνα. Το πελάκι μου έδειχνε την επιστροφή στην Ελλάδα. Αν σου άρεσε το βιντεάκι και αν θέλεις να βλέπεις αντίστοιχα, πάτησε μου like και εγγραφή στο κανάλι. Ραντεβού στο επόμενο ταξίδι.